Γεια σας και πάλι από το investorbrook.gr. Ο τίτλος του σημερινού βίντεο είναι «Στο χρηματιστήριο βασιλεύουν τα θεμελιώδη μεγέθη». Θα προσπαθήσουμε με όσο γίνεται απλό και κατανοητό τρόπο, ακόμα και για ανθρώπους που δεν έχουν ασχοληθεί με το χρηματιστήριο και τις μετοχικές επενδύσεις, να δούμε ότι ο τρόπος που αποτιμάει η αγορά τις μετοχές εξαρτάται από τις πραγματικές οικονομικές επιδόσεις των επιχειρήσεων. Αυτό είναι κάτι που δυστυχώς οι Έλληνες μικροεπενδυτές δεν το λαμβάνουν υπόψη και οι περισσότεροι από εμάς θεωρούν ότι το χρηματιστήριο είναι απλά τζόγος. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ας πάρουμε για παράδειγμα μία μετοχή όπως αυτή της IBM, έτσι την επιλέγουμε και πάμε να δούμε δύο πολύ βασικά οικονομικά μεγέθη. Αυτή τη στιγμή δεν με ενδιαφέρει να κάνουμε ούτε οικονομική ανάλυση, ούτε να δούμε πώς ακριβώς αποτιμά ή θα έπρεπε να αποτιμά η αγορά τις μετοχές. Με ενδιαφέρει απλά να πάρουμε ένα άρωμα πάνω σε αυτό. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε δηλαδή λοιπόν εδώ περίπου την IBM να κάνει 100 δισεκατομμύρια τζίρο περίπου ετησίως και τα κέρδη της να είναι κοντά στα 15 δισεκατομμύρια τα τελευταία χρόνια. Έτσι. Κρατήστε σε αυτά τα δύο νούμερα, 100 δισεκατομμύρια πωλήσεις, 15 δισεκατομμύρια κέρδη. Και πάμε να δούμε πώς αποτιμά η αγορά την IBM, την αποτιμά, βλέπουμε αυτό το νούμερο, τη χρηματιστηριακή αξία ή κεφαλαιοποίηση, στα 210 δισεκατομμύρια. 100 δισεκατομμύρια πωλήσεις, 15 δισεκατομμύρια κέρδη, 210 δισεκατομμύρια είναι η αξία που την αποτιμά στο χρηματιστήριο ή αγορά. Κάντε ένα παραλληλισμό, φέρτε στο μυαλό σας ένα μαγαζί το οποίο θα έκανε 100.000 τζίρο και θα είχε 15.000 ευρώ κέρδη. Έτσι. Και αν επρόκειτο ο ιδιοκτήτης να το πουλήσει ή θα το πουλούσε για 210.000 ευρώ. Απλά εδώ αντί για ευρώ έχουμε δισεκατομμύρια, αντί για χιλιάδες ευρώ έχουμε δισεκατομμύρια δολάρια. Αλλά πάνω κάτω η λογική είναι ίδια. Άμα πάμε σε κάποια άλλη επιχείρηση, σε κάποια άλλη εισηγμένη στο χρηματιστήριο, ας πούμε για παράδειγμα την BMW, τη γνωστή σε όλους μας αυτοκινητοβιομηχανία. Και πάμε πάλι να δούμε αυτά τα δύο βασικά μεγέθη. Θα δούμε ότι το 2012 οι πωλήσεις ήταν λίγο πιο χαμηλά από τα 80 δισεκατομμύρια και τα κέρδη κοντά στα περίπου 5 δισεκατομμύρια. Εδώ παρατηρήστε ότι το 2008 και το 2009 τα μεγέθη ήταν πολύ χαμηλότερα λόγω της κρίσης. Έτσι, για το τελευταίο πράγμα που θα σκεφτεί κανείς σε μια τέτοια περίοδο να πάρει αυτοκίνητο. Γι' αυτό και η αυτοκινητοβιομηχανία είναι από τους κλάδους που δυσκολεύεται ιδιαίτερα εκείνες τις περιόδους. Έτσι. Κρατήστε λοιπόν αυτά τα νούμερα, περίπου 80 δισεκατομμύρια πωλήσεις, 5 δισεκατομμύρια κέρδη. Πάμε να δούμε τώρα με αυτά τα νούμερα πόσο αποτιμά η αγορά την BMW, την αποτιμά για 50 δισεκατομμύρια. Εδώ βλέπουμε 80 δισεκατομμύρια πωλήσεις, 5 δισεκατομμύρια κέρδη, 50 δισεκατομμύρια την αποτιμά η αγορά την εταιρεία. Έτσι. Εγώ τώρα θα σας πάω σε μια ελληνική εταιρεία, τα Jumbo, Μπέλα είναι ο κωδικός της. Έτσι. Πάμε εδώ πάλι να δούμε τα στοιχεία της. 500 εκατομμύρια περίπου είναι οι πωλήσεις της, 100 εκατομμύρια η κερδοφορία της. Έτσι. Άμα πάμε και δούμε πόσο είναι η τιμή, μάλλον πριν πάμε και δούμε, βάλτε κάτι στο μυαλό σας, σκεφτείτε πόσο θα μπορούσε να είναι, βάλτε στο μυαλό σας τι είχαμε πριν, τι νούμερα είχαμε πριν και πόσο αποτιμούσε η αγορά και βάλτε ένα νούμερο στο μυαλό σας και θα δείτε ότι δεν θα πέσετε και πολύ έξω από αυτό που φαντάζεστε. Πάμε λοιπόν εδώ να δούμε τι γίνεται όντως. Έτσι. Λοιπόν, η αγορά αποτιμά τα Jumbo για 1 δισεκατομμύριο και 130 εκατομμύρια. Όταν δηλαδή οι πωλήσεις είναι 500 εκατομμύρια και 100 εκατομμύρια τα κέρδη, η αγορά αποτιμά τα Jumbo
στο 1 δισεκατομμύριο και 130 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή. Έτσι. Αν θέλετε, πηγαίνετε στο site των FT.com και βάλτε διάφορες μετοχές και παίξτε με αυτό. Και θα δείτε ότι ανάλογα με τις πωλήσεις και με τα κέρδη και το μέγεθος της εταιρείας, θα δείτε αντίστοιχα και η χρηματιστηριακή αξία να ακολουθεί. Έτσι. Τι συμβαίνει εδώ? Έτσι. Εκτός από αυτό θα δούμε ότι ακόμα και άμα πάμε και εξετάσουμε την ίδια επιχείρηση για διαφορετικά έτη, κάτι το οποίο έκανα εγώ στην διπλωματική μου, θα δούμε ότι όσο ανεβαίνει η κερδοφορία μιας επιχείρησης, όσο πιο μεγάλη είναι η κερδοφορία, υπάρχει η τάση η αγορά να την αποτιμά και πιο υψηλά. Έτσι. Βέβαια, αυτή η σχέση δεν είναι απόλυτη. Δηλαδή, τι συμβαίνει? Υπάρχει η εσωτερική αξία μιας μετοχής, η οποία είναι αρκετά πολύπλοκο να υπολογιστεί, έτσι. Δηλαδή, γιατί εξαρτάται από τις αναπτυξιακές δυνατότητες, από την επικινδυνότητα. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες και είναι και υποκειμενικοί πολλές φορές, έτσι. Αλλά σημασία έχει ότι αν αυτή εδώ είναι η εσωτερική αξία μιας μετοχής, τότε η αγορά, η τιμή της μετοχής μάλλον θα κινείται γύρω από αυτή. Άλλες φορές θα κινείται πιο ψηλά, άλλες πιο χαμηλά, δηλαδή οι μετοχές συνήθως κάνουν διακυμάνσεις. Αν κανείς μπορεί συνήθως σε περίοδους εφορίας, έτσι, σε περίοδους οικονομικής εφορίας και που η ψυχολογία είναι καλή, να πάει κόντρα στο κλίμα και να πουλήσει τις μετοχές του και τις αγοράζει τις περιόδους που η αγορά, όταν υπάρχει ας πούμε πανικό στην αγορά ή όταν η αγορά, το κλίμα είναι πολύ άσχημο, και τις αγοράζει λοιπόν τότε τις μετοχές του όταν η τιμή είναι πολύ χαμηλότερη από την εσωτερική αξία, τότε θα μπορεί να βγαίνει κερδισμένος και να μην χρειάζεται να κάνει συνεχώς συναλλαγές ή να προσπαθεί να μαντεύει πού είναι ο πάτος και πού είναι η κορυφή και να κάνει συνεχώς βραχυπρόθεσμες συναλλαγές που τελικά το πιο πιθανό είναι ότι θα τον βγάλουν ζημιωμένο λόγω και των προμηθειών, έτσι. Εγώ αυτό που πιστεύω είναι ότι ο καλύτερος τρόπος κανείς να επενδύει είναι να εξετάζει τα θεμελιώδη μεγέθη. Απλά αυτό είναι κάτι που θέλει εμπειρία, θέλει χρόνο, και εγώ αυτό που θα έλεγα είναι κανείς να διαβάσει πράγματα για τη θεμελιώδη ανάλυση, για το value investing. Μπορεί κανείς να μπαίνει στο InvestorBrook, ανεβαίνουν άρθρα που έχουν να κάνουν συγκεκριμένα με μετοχές, οπότε βλέποντας εκεί την ανάλυση των μετοχών να μπορεί να καταλάβει πώς λειτουργεί όλο αυτό, να μάθει περισσότερα, έτσι. Ούτως ή άλλως από αυτό το βίντεο δεν θα μάθετε ούτε πώς να αξιολογείτε μετοχές, ούτε μάθατε ποιοι είναι οι παράγοντες που καθορίζουν την αποτίμηση μιας μετοχής. Όμως πήρατε μια ιδέα και πιστεύω να σας έδωσα το ενδιαφέρον να το ψάξετε αυτό περισσότερο. Να δείτε δηλαδή ότι οι μετοχές είναι πραγματικά μερίδια επιχειρήσεων και ότι η τιμή τους στο χρηματιστήριο δεν είναι τυχαία και ότι ψάχνοντας τα θεμελιώδη θα μπορούσατε να βρίσκετε τη δίκαιη τιμή και να αγοράζετε τις μετοχές φθηνά και να τις πουλάτε αν θέλετε ακριβότερα. Αν λοιπόν βρίσκεται ενδιαφέρον αυτό το βίντεο και τα άρθρα του InvestorBlock, δώστε μας δύναμη να συνεχίσουμε να γράφουμε και να ανεβάζουμε βίντεο. Κάντε like στο Facebook στη σελίδα μας, subscribe στο κανάλι στο YouTube. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε σύντομα πάλι. Γεια σας.